Θα παίξει μαμία, τι λέει Μπάμπη. Μιλάμε για ένα φοβερό φαινό. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάμε. Οφείλεται στις θερμές και υγρές μάζες του σεισμικού που σπρωγμένες από το νουδιά μπήκανε μέσα στην στεριά και άρχισαν να ανολισθαίνουν στις κορυφές του όρους πατέρας. Αυτή η ανολίσθηση οδήγησε ανωδικά ρεύματα και δημιουργία καταιγιδοφόρου με αποτέλεσμα η πολύ βροχή. Πάμε Κριστιανό! Όρθιος! Αλλά σε μικρή χρονική διάρκεια, δύο το πολύ, και τι όμως ένα σοκαλέ. Ναι, αυτή έπεσε λοιπόν στις πλαγιές του πατέρα που ουσιαστικά είναι καμένες. Από εκεί λοιπόν τα νερά παρέσυραν κατέρνες στις πλαγιές. Το συνδυασμό, το ψωμικό συνδυασμό καταστροφικών. Όταν το νερό φέρνει και έχει και φερτές ύλες, ξύλα, πέτρες, διπλασιάζει κατά μέσο όρο τον όγκο του. Άρα, τεράστιος όγκος νερού και φερτών υλών προσπάθησε να περάσει μέσα από τις υποτυπώδεις, μέσα από την φυσιολογική καταρχήν λεκάνη απορροή στον υδάτη, την αιώνια θα έλεγα, η οποία όμως ήταν ατελώς και αυτή τη στιγμή οχυρωμένη θα έλεγα, με τους στόχους καταλαβαίνω. Και πείτε μας σας παρακαλώ, η αμμονία όλων είναι τι θα γίνει τις επόμενες ώρες. Τις επόμενες ώρες όπως λέμε ιδίως σε αυτή την περιοχή. Ήδη βρέχει αυτή τη στιγμή και από ό,τι φαίνεται η διαβροχή θα είναι με την προηγούμενη. Από ό,τι φαίνεται ξημερώματα εκεί πιστεύω θα ενταχθούν και θα επηρεάσουν όχι μόνο τη συγκεκριμένη περιοχή αλλά ολόκληρη την Αττική. Και υπάρχει κίνδυνος να έχουμε παρόμοια γεγονότα και σε άλλες περιοχές με παρόμοια ανθρώπινης παρέμβασης. Έτσι λοιπόν χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Άλλες περιοχές που θεωρούνται επικίνδυνες απόψε το βράδυ για φαινόμενα ανάλογα με αυτά που ζήσαμε στη Μάλτα, για απόψε το βράδυ όχι. Εξήγησα όμως ότι αύριο το πρωί ξημερώματα όλη η Αττική θα πληγεί από τέτοιου είδους φαινόμενα. Έχουμε γνωστά ρέματα, δεν θέλω να πω τώρα την Εμερίνας που έχουμε και εκεί αερολίματα, της Πάρνηθας, της Πετέρης, ακόμα και του Κινησού θα έλεγα που πολλές φορές δημιουργεί προβλήματα. Αλλά Βάλε μου τσοχέλα. στην Αθήνα και πρέπει να το πούμε αυτό στην Αττική, θα έχουμε κακοκαιρία όπως βλέπετε σε ολόκληρη τη χώρα και ιδιαίτερα στα δυτικά, τα νότια, τα ανατολικά προσύνεμα και την Χαλκιδική και την Αττική και θα έχουμε φαινόμενα που πολύ φοβάμαι ότι δεν αποκλείται να δημιουργήσουν παρόμοιες καταστάσεις. Γι' αυτό χρειάζεται επαγρύπνηση και προσοχή και των πολιτών με αυτοπροστασία αλλά και κρατική εκρήγορση. Γκολ!